ήσουν ρε μαλάκα? Είχα πάει να σώσω την πόλη. Ήταν μου απασχολεί μόνος. Ήρθες να με γαμίσεις! Ωραία! Ωραία, το είχα ανάγκη, το ήθελα πολύ. Μετά τη χθεσινή νύχτα, όλα έγιναν πιο ωραία γύρω μου. Ζωντάνια, το μουνί μου δεν είναι πια κρεμασμένο. Έκανες καλή δουλειά. Μπράβο, Πίτερ ή Spider-Man. Σου φτιάξε κολατσό πρωί-πρωί. Σε χυμό! Ορίστε, πάρε. Φρέσκος. Α, και για μένα, το νοτικό από το χθεσινό γαμίσι. Τι άλλο θες, να σου αλείψω ψωμάκι, ζαχαρίτσα? Α, και εσύ, ναι. Ωραία. Λοιπόν, θα ξαναγίνει? Μ' άρεσε το δαχτυλίδι που μου πήρες. Μ' άρεσε πολύ. Είμαι μεγάλη γυναίκα όμως. Ο παππούς σου πέθανε. Κοίτα, τον θυμάμαι και κλαίω. Αλλά μόνο εσένα έχω στο μυαλό μου. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι η καριόλα η ζωή. Ωραία. Ας τα ξεχάσουμε αυτά. Να γυρίσουμε πίσω. Εκεί που ήμασταν οι δυο μας στο κρεβάτι και με γάμαγες. Τι λες? Ωραία, Αυτό είναι για σένα. Για να το δώσεις την άλλη καριόλα που θα βρεις. Με καταλαβαίνεις? Πολύ ωραίο. Αχ, είσαι το πουτανάκι μου, τι κολλάρα.